Γεια σας. Σας είπα ότι θα μπούμε στον λογαριασμό του αδερφού μου. Όπα, συγγνώμη. Θα μπούμε στον λογαριασμό του αδερφού μου. Είναι αρένα 7 από ό,τι βλέπετε. Έπεσα. Είναι σε την Greece Legends 2. Μια ομάδα που το έχουμε νιώσει στα 10. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει αυτό. Α, τον έχεις, 6 Γερμανία είναι. Έχω γκρίντε level 4, 5. Καλώς αυτός. Πάμε να πάμε. Άμα του χάσω θα με δέρει, να το ξέρετε τι γίνεται. Ελπίζετε να μην του χάσω. Βακίλια παιδιά. Ότο πούστη. Το γάμισε. Το μπάσταρο γαμέτα. Μπαρμπάρι σήμερα. Το ισό της μάνας. Έχω γκάντρε με πάνε παιδιά. Τόσο απλά. Δεν ξέρω. Όχι. Το ξέρεις ότι παίζεις στο δικό σου λογαριασμό. Σε πειράζει. Τι? Σε πειράζει που παίζεις στο δικό σου λογαριασμό ρε ηλίθεια. Στο Clash Royale. Όχι, αλλά μου πέσει σε μένα. Καλά. Παιδιά του βάζω Goblin Baron, του σκίζω τη μάνα. Αμαρτία, τη Βαλκύρια από την άλλη μέρα τη βάζω. Βάλαν γκολ να του σκίσω, αλλά άστα. Βίζα και μου σκέφτεται εδώ. Και σε λίγο Βαλκύρια άμα δεν καθαρίσει την βούλια. Όταν μπούμπα. Όχι. Όχι δεν με βαρέσει τέλος Barbarian, όχι. Όχι ρε μαλάκα γκαμότο, όχι ρε, όχι. Συγγνώμη ρε αδερφέ. Ρε μπάσταρδε. Για πλάκα το κάνω παιδί. Αφού το ξέρετε ότι θα το πάω το tower, γιατί πάλι γυρίζω τους αντιστρέμεις τώρα. Να, εύκολα θα είναι. Απατούνε. Μην νομίζετε. Αμαρτία ρε, ένα ζαπάκι μου. Τους σκίσω τώρα τη μάνα με γκόλεμα, αλλά όχι. Όχι, βίζα. Ούτσι. Ότο πούστη είναι ο παρλαπίπας. Όχι ρε Wizard. Μη πιτώνει, αλλιώς θα μαχαιρώσει. Σε σκοτώσει με το μαχαίρι του. Σου καρφώσει το μάνα. Ότο πούστη. Θα σου σκίσει μαλάκα. Θα σου σκίσει. Σκίσει. Ένα λεπτό. Νομίζω πως θα κάσω. Και θα βρίζω. Όχι γάμο. Γάμισα. Παμπούστη, όχι. Όχι ρε παιδιά, θα με δεν ρίξει το αδερφός μου. Γάμο. Τι γάμισα. Συγγνώμη ρε παιδιά. Το χάνω. Είμαι λίγο νουμπάς. Όχι ρε μαλάκα, όχι ρε. Όχι ρε. Αδερφέ νίκησα. Μπράβο. 2-1. Νίκησα. Πάμε άλλα ένα παιχνίδι παιδιά. Για να μην του χάσω τίποτα να κάνετε. Εντάξει. Μην το πείτε όμως. Του σκίσω το γκόλεμ, αφήστε το. Να κρίμα. Πάρε γκόλεμ ρε μπάσταρε. Σκίσω το. Μαλάκα χάλια τέτοιο και το. Όχι ρε. Όχι.
Ήρθε το τέλος. Τόσο νωρίς θα τελειώσει το παιχνίδι, ρε παιδιά. Δεν το ξέρω. Τόσο νωρίς τελειώνει το παιχνίδι. Χογκράντε, τι κάνω ρε παιδιά. Γάμω το Mega Minion μου. Δεν πιστεύω παιδιά, δεν πιστεύω. Είναι απίστευτο. Χάνω ρε φίλα, χάνω. Τίποτα, νικάω. Σκάσε βλάκα ξάδερφε. Το πούστη, χάμω το Mega Minion του ρε φίλε. Έπεσε όμως, αμαρτία δεν θα βαρέσει καν. Το πούστη, πώς γλιτώνει έτσι ρε. Έλα βρε γαμμένα, Goblin Ball της μάνας του. Το φάνε. Έχουμε και Hog-Rider, του γαμίσαμε λίγο. Όχι ρε γάμο τα minions Hog-Me. Bastard, το Mega Minion. Εντάξει. Όχι σήμερα φίλε. Θα φτάσουμε λίγα damage. Θα φύγει η μασχάλα. Όπα, sorry. Θέλω να πάρω νίκη παιδιά. Να πανηγυρίζω. Έξι. Έχουμε cover τα μη γκρινιάζεται. Όχι ρε φίλε. Όψ. Μακάρι να μην πάρω σεβαλίες. Δεν μ' αρέσουν οι σεβαλίες. Νομίζω ότι νίκησα. Έλα! Ναι ρε! Ναι ρε! Έλα ρε! Gorkem King 1, 2, 3 βίλο. Άντε σκίσου. Γάμω την κολομάδα του αδερφού μου ρε πούστε 9 στα 10 έχουν οι μπάσταρδοι. Πάμε άλλο ένα παντού. Τελευταίο battle για σήμερα. Παρακαλώ κάντε like και subscribe, άμα σας άρεσε. Wow, απίστευτο. Χάνω. Όχι. Πλάκα κάνω ρε, δεν μου έχει φάει tower. Δεν μου έχει φάει tower. Ψέμα δεν είναι. Τώρα όμως ναι. Τι ηλίθιος ρε. Βάζεις την Βαλκύρια σκάλα τον Άρμι. Άρμι. Έτσι. Ouch.
έφαγα το tower. Ούψ. Κάνα δεν για να βάλει την κολοβούτσα πίσω. Μήπως θα χάσω. Όχι ρε. Το πούσι. Άμα νικήσει, το κάνεις.